Σήμερα θα μιλήσουμε για την αντιμιλέρια ορμόνη, γνωστή ως άμι. Πρόκειται για μια ορμόνη που παράγεται από τα μικρά αναπτυσσόμενα οθυλάκια στις οθήκες. Σε αντίθεση με άλλες ορμόνες, η τιμή της δεν αλλάζει σημαντικά μέσα στον κύκλο, οπότε μπορεί να μετρηθεί οποιαδήποτε ημέρα. Σε τι μας βοηθάει η μέτρησή της? Η άμι μας δίνει μια ένδειξη για το οθικικό απόθεμα, δηλαδή για το πόσα ενεργά μικρά οθυλάκια υπάρχουν σε μια δεδομένη στιγμή. Αυτή η πληροφορία είναι σημαντική γιατί βοηθά μια γυναίκα να καταλάβει καλύτερα σε ποιο σημείο βρίσκεται το οθικικό της απόθεμα και ειδικά όταν η ηλικία προχωρά ή υπάρχουν επιβαρυντικοί παράγοντες, είναι πιο εύκολο να σχεδιάσει πιο ρεαλιστικά και συνειδητά τα επόμενα βήματα για μια μελλοντική εγκυμοσύνη. Παράλληλα, τη χρησιμοποιούμε για να εκτιμήσουμε την πιθανή ανταπόκριση σε διέγερση, όπως σε μια εξωσωματική, σε γυναίκες με ιστορικό χειρουργείων στις οθήκες ή ενδομητρίωσης, αλλά και πριν από θεραπείες όπως η χημειοθεραπεία που μπορεί να επηρεάσουν το οθικικό απόθεμα. Πάμε τώρα να δούμε τι δεν είναι η άμι. Δεν είναι τεστ γονιμότητας. Δεν μπορεί να προβλέψει αν και πότε μια γυναίκα θα μείνει έγκυος. Μια γυναίκα με χαμηλή άμι μπορεί να συλλάβει απολύτως φυσιολογικά. Επιπλέον η άμι μετρά την ποσότητα των οαρίων και όχι την ποιότητά τους. Αν κάνετε αυτή την εξέταση, είναι σημαντικό να μην προσπαθήσετε να βγάλετε μόνοι σας συμπέρασμα από έναν αριθμό, αλλά να το συζητήσετε με τον γυναικολόγο σας. Στόχος της εξέτασης δεν είναι να δημιουργήσει φόβο ή πίεση, αλλά να προσφέρει έγκυρη ενημέρωση.